Ξέρεις ποιος έβγαλε προσφορά το νέο smartphone? Ποιος δίνει υπολογιστές και τηλεοράσεις τζάμπα? Θέλεις να δεις που βρίσκονται τα εστιατόρια πάνω στο χάρτη της πόλης σου με μία ματιά? Ψάχνεις για παπούτσια, ρούχα, κομμωτήρια, κοσμήματα, ηλεκτρονικά, παιχνίδια, είδη πρώτης ανάγκης? Ή μήπως θέλεις να δεις αν ο μανάβης της γειτονιάς σου έχει τα φρούτα σε προσφορά? Αναρωτήθηκες ποτέ αν υπάρχει τρόπος να ξέρεις εύκολα και απλά τι γίνεται στην πόλη σου? Τώρα με το citybiz.gr ξέρεις. Δημιούργησε δωρεάν το δικό σου λογαριασμό, ανακάλυψε τα μαγαζιά που σου κεντρίζουν το ενδιαφέρον και φτιάξε το δικό σου κόσμο πληροφοριών για να ενημερώνεσαι μόνο για νέα και προσφορές από προϊόντα και υπηρεσίες που εσύ έχεις επιλέξει. Και όλα αυτά με το πάτημα ενός κουμπιού, εύκολα και απλά. Το citybiz.gr δεν είναι ένας ακόμη απρόσωπος οδηγός αγοράς, αλλά ένα ολοζώντανο σύστημα που διαχειρίζεται και αναβαθμίζεται αποκλειστικά από τους ίδιους τους επαγγελματίες και επιχειρηματίες στην πόλη σου. Δημιουργώντας τον δωρεάν λογαριασμό σου, εξοικονομείς άμεσα χρόνο και χρήμα. Ναι, εξοικονομείς χρόνο και χρήμα και παράλληλα στηρίζεις την τοπική αγορά. citybiz.gr κεντρίζει όχι μόνο το ενδιαφέρον, αλλά και την κρίση.